έβαλε το στρες. Υπάρχουν πολλά γύρω που σε κάνουν να κλαις. Στήριξου στα πόδια σου και κρατά πισινές. Από μικρά παιδιά γεμίσαμε πληγές. Κάποτε στα γόνατα, τώρα και σε καρδιές. Βλέπω από το παράθυρο, κόσμος πηγαίνω έρχεται σκεπτόμενος το αύριο. Ανοίγω το ράδιο να ακούσω κάμια είδηση. Δεν το αφήνω να με επηρεάσει, έχω καθαρή συνείδηση. Κάθομαι, σκέφτομαι και γράφω. Με πιάνει η συγκίνηση, το χάνω. Το βρίσκω και μετά το ξαναπιάνω. Χαλαρό beat μαζί με το πιάνο. Αποτυπώνω σκέψεις, άρα σκεφτώ με λέξεις. Ένα καρολόγια, απλά για να παίξεις. Μα εγώ ραπάρω, γράφω για εσένα. Γράφω για εμένα, γράφω για αδέρφια απομακρυσμένα. Για όνειρα χαμένα, για όνειρα που σβήστηκαν από τη νέα μέρα. Από τη νέα εποχή. Είχαμε τόσα χρώματα, μα μας μάρανε το γκρι. Και εσύ μαζί και εσύ μας μάρανες, αφού τίποτα δεν αρκεί για να είσαι χαρούμενη. Κάθε μέρα καλύτερη από την προηγούμενη. Χαμογελάω κατά βάθος, στέκομαι όρθιος σαν βράχος. Ψηλά το ηθικό σκληρός σαν πάγος. Έτσι πρέπει να είμαι, ζω για τη στιγμή, όχι για το Θεαθήνε. Απέμβαλα το άγχος της βιτρίνας και της αρτιάς ρουτίνας. Χτίζω το μέλλον μέσα στο πύρετο της Αθήνας. Το σημαντικό είναι ότι προσπαθώ να προσπαθείς κι εσύ. Είμαστε ο καθένας μόνος και μετά όλοι μαζί. Είναι καλό, είναι γαμάτο, μην τα περιμένεις όλα έτοιμα στο πιάτο. Εσύ είσαι ήρεμος, κάποιοι σου σκάβουνε το λάκκο. Και εσύ κοιμάσαι ήρεμος ανθρωπάκο. Και εσύ κοιμάσαι ήρεμος ανθρωπάκο.